Πατέρες, σωτηρία
αφού ευχαριστήσουμε θερμά τη χοροδία της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Μητροπόλεως μας και τον υπεύθυνο αυτής, τον πατέρα Βασίλειο, για τους ύμνους των Αγίων Τριών Ιεραρχών που τόσο όμορφα μας απέδωσαν, να παρακαλέσουμε στο σημείο αυτό τον Σεβασμιότατο Ποιμενάρχη μας, τον οικοδεσπότη αυτής της απόψινής συνάντησης, να απευθύνει έτσι τους εόρτιους πατρικούς του λόγους με την ευκαιρία της γιορτής των Αγίων Τριών Ιεραρχών. Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι εκπαιδευτικοί, καλώς ήλθατε. Η σημερινή εκδήλωση που οργανώνει η Ιερά Μητρόπολη μας πραγματοποιείται προς τιμήν των προστατών της παιδείας και των γραμμάτων των Αγίων Τριών Ιεραρχών. Οι Άγιοι Τρεις Ιεράρχες που προβάλλει η Εκκλησία και η παιδεία μας μέσα από τον κοινό εορτασμό τους αποτελούν τους μελήρητους ποταμούς της Σοφίας που συντέριαξαν με επιτυχία την ελληνική σοφία με το ορθόδοξο χριστιανικό ήθος σε μια εποχή δύσκολη όπως η σημερινή. Σήμερα ακούγονται φωνές αμφισβήτησης αυτής της σχέσης της ελληνικής παιδείας και του ορθόδοξου ήθους τη στιγμή που η παγκόσμια βιβλιογραφία έχει εντάξει σε εξέχουσα θέση τα έργα τους, τα οποία συνεχώς μεταφράζονται σε περισσότερες ξένες γλώσσες για να έχουν πρόσβαση πολλά ξένα πανεπιστημιακά ιδρύματα που ασχολούνται ερευνητικά με τις ιδέες, τον παιδευτικό και κοινωνικό τους ρόλο. Μέσα στον ομιχλώδη ορίζοντα ενός πνευματικού, ηθικού, κοινωνικού και πολιτικού χάους, όπως ο σημερινός, το μοναδικό ίσως φως ελπίδας που διαφαίνεται είναι η νέα γενιά με την αγωγή και την παιδεία που θα τις προσφέρουμε. Θα πρέπει όλοι μας να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων με ωριμότητα και ευθύνη δίπλα στα παιδιά μας, επαναπροσδιορίζοντας τη σχέση μας μαζί τους. Το βλέπετε κι εσείς μέσα στο σχολείο, δεν φτάνουν μόνο οι γνώσεις, χρειάζονται ήθος και πρότυπα ζωής. Οι Άγιοι Τρεις Ιεράρχες αυτό επεδίωκαν με την διδασκαλία τους, να συγκροτήσουν ολοκληρωμένες προσωπικότητες μέσα από μια αληθινή σχέση μαθητού και εκπαιδευτικού. Στο πλαίσιο αυτό, αγαπητοί μου εκπαιδευτικοί, θεωρήσαμε χρέος μας να επικοινωνήσουμε μαζί σας με την ευκαιρία αυτή της εορτής των Αγίων Τριών Ιεραρχών. Για το σκοπό αυτό καλέσαμε και βρίσκεται μαζί μας η κυρία Μαρία Ράπτη, επίκουρη καθηγήτρια της Ανωτάτης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Βελάς Ιωαννίνων
η οποία με τον ζωντανό και παραστατικό της λόγο θα μας αναπτύξει σε λίγο το θέμα «Ο κοινωνικός λόγος των τριών ιεραρχών και η σύγχρονη εποχή». Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ράπτη, που υποβληθήκατε στον κόπο και ήλθατε εδώ στην όμορφη Λευκάδα μας με το φιλόξενο λαό της και τους αξιόλογους εκπαιδευτικούς της, οι οποίοι προσφέρουν πολλά και μάλιστα πολλές φορές κάτω από δύσκολες συνθήκες. Ευχαριστούμε και σας όλους τους εκπαιδευτικούς μας για την συμμετοχή σας και την εν γέννη προσφορά σας μέσα στο σχολείο. Σας ευχόμαστε ολόψυχα ο νέος χρόνος να είναι γεμάτος ευλογία Θεού με υγεία και δημιουργία σε εσάς, στις οικογένειές σας και στους μαθητές σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλούμε, κύριε Ράπτη, να λάβετε τον λόγο. Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Ιερά Μητρόπολη Λευκάδας, γιατί μου έδωσε την ευκαιρία σήμερα και μου έκανε την τιμή να σε εορτάσω μαζί σας αυτή τη μεγάλη γιορτή των τριών ιεραρχών, των τριών μεγίστων φωστήρων της Τρισηγείου Θεότητας, τον Μέγα Βασίλειο, τον Γρηγόριο τον Θεολόγο και τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Εδώ και 1000 χρόνια περίπου, αυτή η ημέρα ορίστηκε να γιορτάζονται και οι τρεις μαζί, στον καιρό που ο αυτοκράτορας ήταν ο Αλέξιος ο Κομνηνός, για να σταματήσει η διαμάχη ποιος από τους δυο είναι ανώτερος, για να αποδώσουν την ισοτιμία και στους τρεις και για να μπορέσουν να εκφράσουν με αυτόν τον τρόπο τον μεγάλο σεβασμό σε αυτούς τους μεγάλους άντρες που ήταν οι κύριοι εκφραστές της χριστιανικής αυθεντικότητας. Αργότερα αυτό συνεχίστηκε το 1826 από την περίλαμπρη Ιόνιο Ακαδημία στην Κέρκυρα, που ήταν το πρώτο ελληνικό πανεπιστήμιο, και αργότερα το 1842 καθιερώθηκε η μέρα αυτή ως γιορτή της παιδείας από τη σύγκλιτο του Πανεπιστημίου Αθηνών. Και στους τρεις πατέρες διακρίνουμε μια ακλόνητη και θερμουργή πίστη προς τον Θεό. Μια μόρφωση σε φιλοσοφικές και ρητορικές σχολές και μια απαράμιλη ποιμαντορική και φιλανθρωπική δράση. Θαυμάζουμε και στους τρεις την αφοβία μπροστά στις απειλές και τη μεγάλη τόλμη να αντιμετωπίζουν κινδύνους. Θαυμάζουμε ακόμη τη βαθύτατη γνώση της Αγίας Γραφής, της εκκλησιαστικής και ελληνικής φιλολογίας και φιλοσοφίας. Μένουμε έκπληκτοι από τον τρόπο που διαμόρφωσαν τα διανόματά τους
με έναν τρόπο λογοτεχνικό, από την αγάπη τους για τη φύση, από την ακίμητη φιλοπατρία τους, από την αντίδραση που έδειξαν στη διαφθορά που επικρατούσε στην εποχή τους, από τον τρόπο που κατανόησαν τα κοινωνικά προβλήματα, την ανθρώπινη ψυχή, τα συναισθήματα της ανησυχίας και της ανάγκης της ανθρώπινης, αλλά πάνω απ' όλα θαυμάζουμε σε αυτούς το υποδειγματικό τους ήθος. Θεωρώ ότι για την καλύτερη κατανόηση του λόγου του κοινωνικού των τριών ιεραρχών, που θα αποτελέσει και τον κύριο κορμό της απόψινής ομιλίας, θεωρώ απαραίτητο μια σύντομη αναφορά στην προσωπικότητα του καθενός. Βέβαια δεν θα μας έφταναν ώρες και ώρες για να πούμε αναλυτικά ποιος ήταν ο καθένας. Πολύ σύντομα αναφέρω ότι ο Μέγας Βασίλειος γεννήθηκε στη Νεοκεσάρια του Πόντου το 330 μετά Χριστόν, φοιτήσε σε σχολές και στην Ανατολή αλλά και στην Αθήνα, σπούδασε φιλοσοφία, ρητορική, αστρονομία, γεωμετρία, ιατρική. Επισκέφτηκε τους μεγαλύτερους ασκητές στη Συρία, στην Παλαιστίνη, στην Αίγυπτο και στη Μεσοποταμία. Σπούδασε και εκτός από αυτό συνέγραψε με έναν τρόπο καταπληκτικό πάρα πολλά έργα και διακρίθηκε για το φιλανθρωπικό του έργο, το γνωστό σε εμάς, η Βασιλιάδα. Μελέτησε βαθιστόχαστα τη φύση των όντων και θεολόγησε ανυπέρβλητα. Από τα έργα του θαυμάζονται τα ασκητικά, η Θεία Λειτουργία, η 9 ομιλίες στην Εξαήμερο και η περίφημη πραγματεία του προς τους νέους, όπως αν εξελληνικών ωφελεί το λόγο. Να αναφέρω απλά ότι αυτό το έργο μεταφράστηκε μέσα σε 50 χρόνια, από το 1449 έως το 1500, 20 φορές. Ο δεύτερος μεγάλος πατέρας, ο Γρηγόριος ο Θεολόγος, συνομήλικος του Βασιλείου, γεννήθηκε στην Αριατζό της Καππαδοκίας το 328 μετά Χριστό. Σπούδασε και εκείνος, μόνασε, χειροτονήθηκε πρεσβύτερος και μετέπειτα επίσκοπος, θεολόγησε, καταπολέμησε τον αριανισμό και συνέδεσε τη χριστιανική θεολογία με την ανθρωπολογία και τούτο είναι πολύ σημαντικό. Για τη θεολογική του και ρητορική του δεινότητα, το πλούσιο ποιητικό του ταλέντο, αποκλήθηκε θεοφόρος, δάσκαλος, θείον του Χριστού στόμα, μέγας εν θεολογία και ταύτης επώνυμος και θαυμάστηκε ως εκκλησιαστικός ρήτορας. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, λίγο μικρότερος από τους δύο προηγούμενους, γεννήθηκε στην Αντιόχεια το 347 μετά Χριστό και θεωρήθηκε η μεγαλύτερη εκκλησιαστική αυθεντία και αποκλήθηκε θεοφόρος, πάνσοφος, θεωρήμων, χρυσορήμων, χρυσή λύρα του πνεύματος, Χρυσόστομος. Θεόπνευστος και ουρανοφάντορας κλήρικας. Χαρακτηριστικό δείγμα της ρητορικής του δεινότητας, ο λόγος του προς τον εχθρόπιον, η περίφημη περί ιεροσύνης λόγοι και οι ερμηνευτικές του ομιλίες στην Αγία Γραφή. Η προσφορά των τριών ιεραρχών στην Εκκλησία, στην κοινωνία της εποχής εκείνης,
στην επιστήμη και στον κόσμο ολόκληρο είναι τεράστια. Γεφύρωσαν, όπως ακούσατε προηγούμενα, το χάσμα μεταξύ κλασικής αρχαιότητας και χριστιανικής διδασκαλίας. Ακροάστηκαν με ένα θαυμάσιο τρόπο και κατανόησαν το βαθύτερο παλμό της εποχής. Έδωσαν απαντήσεις σε πολλά προβλήματα, πολλές από τις οποίες μέχρι σήμερα διαχρονικά είναι ο καλύτερος σύμβουλος του ανθρώπου. Με τη θειάριστη ζωή τους βοήθησαν αποτελεσματικά στην ηθική και πνευματική πρόοδο της ανθρωπότητας και επηρέασαν, όπως ανέφερε και ο Σεβασμιότατος, τους μεταγενέστερους επιστήμονες. Να σας αναφέρω απλά ότι τα περισσότερα έργα τους έχουν μεταφραστεί στις περισσότερες ευρωπαϊκές γλώσσες και πολλοί σήμερα είναι οι επιστήμονες, αλλά και παλαιότερα, που σκύβουν και εντρυφούν σε αυτή τους την σκέψη, την μοναδική, για να μπορέσουν να προχωρήσουν το επιστημονικό τους έργο. Την εποχή που έζησαν οι τρεις ιεράρχες, δεν ήταν εύκολα τα πράγματα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολοι, όπως είναι και η δική μας σήμερα. Οι ιστορικές έρευνες μας δηλώνουν ότι έχουμε πολέμους, είχαν οι άνθρωποι τότε, βίες συγκρούσεις, κοινωνικά διέξοδα, άλυτα οικονομικά προβλήματα, εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο, κοινωνικές διακρίσεις, θρησκευτικές διαμάχες και εξεγέρσεις και πολλά άλλα. Σε αυτά όλα τα προβλήματα οι τρεις ιεράρχες δεν είναι αμέτωχοι. Έχουν το λόγο τους. Και ο λόγος τους είναι επίκυρος, ελπιδοφόρος, απελευθερωτικός, επαναστατικός. Ένας λόγος που θυμίζει τη χριστιανική αυθεντικότητα. Με το παράδειγμά τους και με τη ζωή τους έδειξαν την ενότητα και το σεβασμό προς το ανθρώπινο πρόσωπο. Αυτό είναι ένα σημαντικό μήνυμα, το οποίο μας δηλώνει τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα που εμφανίζονται στη ζωή και υπέδειξαν τρόπους ισορροπίας ανάμεσα στον άνθρωπο, το Θεό, τον συνάνθρωπο και τον ίδιο τον εαυτό του κάθε ανθρώπου. Ένα άλλο μήνυμα που έδωσαν στην εποχή τους και που δίνουν ακόμη σήμερα είναι ο τρόπος με τον οποίο συνειδητοποίησαν το θέμα της θρησκείας. Η θρησκεία δεν ήταν, και το πιστεύω τους, ένα γεγονός έξω από αυτούς. Δεν ήταν μία ανάγκη αναγκαστική, την οποία προσπαθούσαν να ικανοποιήσουν για λόγους οφειλιμιστικούς. Η πίστη στο Θεό ήταν μια αναφορά όλου του ανθρώπου. Εν αυτό κινούμεθα και εσμέ. Χωρίς αυτόν ου δυνάμεθα ποιήν οδέν. Το ζούσαν, το πίστευαν και το ζούσαν καθημερινά. Ακόμη, ένα σπουδαίο μήνυμα ήταν αυτό ότι έδωσαν προτεραιότητα στην αυθεντική διανθρώπινη κοινωνία που συγκροτείται σε μια καθαρή, καλή, φιλόθη και φιλάνθρωπη καρδιά. Έχοντας
λαμβάνοντας υπόψη αυτά τα 3-4 σημεία του μηνύματος των τριών ιεραρχών, θα περάσω στο καθ' αυτό θέμα, τον κοινωνικό τους λόγο, που αφορούσε όλα τα επίπεδα της κοινωνικής ζωής. Την οικονομία, την πολιτεία, την τέχνη, τον πολιτισμό, την παιδεία, την οικογένεια. Το κοινωνικό πρόβλημα της εποχής ήταν κυρίως οικονομικό. Και πάλι οι ιστορικοί μας περιγράφουν ότι επικρατούσε σε μεγάλο βαθμό η καταναλωτική διάθεση, η πλεονεξία, η δωροδοκία, η τοπογλυφία, η υπερβολική φορολογία, η υπερβολική αύξηση των ενοικίων, η εκμετάλλευση της εργασίας των αδυνάτων, η αλόγιστη σπατάλη του δημοσίου χρήματος, η αμοιβή μεγάλου αριθμού δημοσίων υπαλλήλων, οι οποίοι απέδιδαν πολύ λίγο, και το μυαλό μας έρχεται στη σημερινή εποχή και λέμε σήμερα, μετά από 1600 χρόνια, τι έχει αλλάξει άραγε σε αυτόν τον κόσμο? Το πρόβλημα υπήρχε στους μεγάλους στην αυλή. Εκεί την υπερβολική συντήρηση των ευνούχων, των ορχιστρών, των αγγελοτοπιών, ποικίλων παρασίτων, η αφάνταστη πολυτέλεια των ισχυρών και η ανατολίτικη μεγαλοπρέπεια. Ένα γεγονός που ερέφησε τους ιεράρχες μας. Ακόμη η καθημερινή αποδυνάμωση των παραγωγικών κλάδων ήταν ένα άλλο φαινόμενο της οικονομικής ζωής, που οδήγησε στην κατάρρευση της χρηματικής ισονομίας και την καταφυγή στον αντιπραγματισμό. Αυτό που ακούμε ότι μπορεί και σε εμάς να συμβεί. Δηλαδή στην απευθείας ανταλλαγή προϊόντων χωρίς τη μεσολάβηση χρήματος. Οι ιστορικοί και κυρίως ο Παπαρηγόπουλος αποδίδουν όλα αυτά τα προβλήματα ψάχνοντας τις αιτίες σε γεγονότα και καταστάσεις της εποχής, όπως ήταν οι θεομηνίες, οι βαρβαρικές επιδρομές, η πολιτική ακαταστασία, ο εγχριστιανισμός πολλών με στόχο την απόκτηση προνομίων και ευνοιών. Μπορείτε να το φανταστείτε? Η σφοδρότητα των θρησκευτικών αγώνων, η συνεχής μεταβολή θρησκευτικών καθεστώτων, η αρχαιοελληνική περιφρόνηση της χειρονακτικής εργασίας και η μείωση του αριθμού των δούλων ήταν κάποιες από τις αιτίες που δημιούργησαν το μεγάλο οικονομικό πρόβλημα εκείνης της εποχής. Η ηθική κρίση είχε διαβρώσει όλα τα κοινωνικά στρώματα και αυτό το σώμα της Εκκλησίας ακόμη. Η απόκτηση του επισκοπικού θρόνου πολλές φορές γινόταν αντικείμενο αγοροπολισίας. Αυτό ήταν που έκανε τον Χρυσόστομο να αναφέρει «Ονητέ γεγόνασιν εαρχέ» και ο Μέγας Βασίλειος, ότι χριστέμποροι οι διούτοι και ου χριστιανοί. Τα μέτρα του κράτους και της Εκκλησίας, ίσως να μην φαίνεται πολύ καλά γιατί είναι μακριά, αλλά θα προσπαθήσω η διαφάνεια, είναι ανεπαρκή σε αυτή την μεγάλη οικονομική κρίση της εποχής. Γιατί τα μέτρα του κράτους δεν ήταν αντικειμενικά, ήταν σε βάρος των ασθενέστερων οικονομικά κοινωνικών τάξεων, όπως και η απαχθής ασήκωτη φόρη των φτωχών, ήταν στις πλάτες των φτωχών, και η άνηση κατανομή του εισοδήματος ήταν ένα χαρακτηριστικό της εποχής. Τα μέτρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, όπως η υποπληρωτική εργασία,
μέσα από την οργάνωση αναγκαστικών επαγγελματικών συντεχνιών, η εξίσωση του φορολογικού συστήματος επαρχιών και πρωτεύουσας, η επιβολή διατιμήσεων, η διανομία τους στους φτωχούς και άλλα τέτοια μέτρα του κράτους ήταν ανεπαρκή. Αλλά και η αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων και φαινομένων από την Εκκλησία γίνεται κάτω από το πρίσμα της μεταφυσικής. Δηλαδή, συνηθισμένη συμβολή της Εκκλησίας ήταν ότι να λησμονήσουν τις ειδικές ανάγκες οι άνθρωποι και να ασχοληθούν με τη σωτηρία της ψυχής, αλλά αυτό δεν διόρθωνε το κακό. Και οι τρεις ιεράρχες έρχονται με έναν άλλον λόγο σε αυτή την κρίσιμη κατάσταση. Ακολούθησαν τη Μέση Οδό. Πρόκειται για ικανότητα που διακρίνει τις μεγάλες ιστορικές φυσιογνωμίες. Η ικανότητα των μεγάλων ανδρών να αντιλαμβάνονται ότι η μεταβολή των κακώς εχόντων δεν είναι εφικτή όταν δεν υπάρχει διάδοχος κατάσταση. Είναι προτιμότερη η αποδοχή του κατεστημένου και η προσπάθεια βελτίωσής του, όπως και η σταδιακή δημιουργία των προϋποθέσεων για την εκβάθρον μεταβολή. Μα θα μου πείτε, αυτή είναι λύση? Θα δείτε στη συνέχεια πώς χρησιμοποίησαν αυτή την μεσότητα του Αριστοτέλη οι τρεις ιεράρχες και τη συνέτησαν με την πίστη στο Θεό για να βοηθήσουν την κοινωνία τους. Συνδυάζοντας λοιπόν την ελληνική και χριστιανική σκέψη, πρότειναν για την αντιμετώπιση της οικονομικής κρίσης ένα είδος ανακατανομής του εισοδήματος που στηρίζονταν κυρίως στην ατομική και εθνική αποταμίευση και στην φιλανθρωπία. Τόνωσαν την οικονομική δραστηριότητα, προτείνοντας την αύξηση της καταναλωτικής δραστηριότητας των φτωχών και των ενδεών και την μείωση αυτής των ευπόρων, της ροπής που είχαν οι εύθοροι για αποθυσάβρηση αγαθών. Η ορθή κρίση και η αποφυγή των υπερβολών απελευθέρωσαν το γνώμονα για την επίλυση των προβλημάτων. Ο πλωτισμός εις βάρος των άλλων, με άνομα μέτρα, καταδικάζεται έντονα από τους Άγιους Πατέρες. Ο Ιερός Χρυσόστομος τονίζει επιγραμματικά «Ούκε λέβομεν μη πλουτήν, αλλά κακώς μη πλουτήν. Έξεστιγά πλωτήν, αλλά χωρίς αρπαγής και βίας». Δεν είπε να μην πλουτίζουμε αν έχουμε την δυνατότητα. Να μην πλουτίζουμε όμως εις βάρος των άλλων. Και ο Γρηγόριος ο Ναζιανθινός εις τον περί φιλοπτωχίας λόγο του αναφέρει ότι η ύπαρξη πλουσίων και φτωχών οφείλεται αποκλειστικά και μόνο στις αυθαιρεσίες των ισχυρών, που φροντίζουν με νόμο να κατοχυρώνουν τις αυθαιρεσίες τους, να περιτυλίγουν τα κλοπημαία και όσα σφυτερίστηκαν ελαίο δυνάμιος με νομικό περιτύλιγμα για να τους προσδώσουν δήθεν δικαιική χρειά. Όσοι τίμοι απέκτησαν πλούτο δεν είναι τίποτα άλλο, λέει ο Μέγας Βασίλειος, παρά οικονόμοι των παρά του Θεού δοθέντων. Η άποψη των μεγάλων διδασκάλων θυμίζει κατά πολύ την ελληνική σκέψη. Στη σφήνιση του Ευεργίδη συναντούμε την ίδια σκέψη. Ούτε τα χρήματα ίδια και έκτηνται η βροντίτα των θεών, δέχοντες επιμελούμεθα όταν δεν χρήζουν συνάφεια φερούνται πάλι. Και στην ανθολογία του Στοβέου
τα χρήματα της πλουσίας η τύχη ούτε δώρηκε, αλλά δεν δάνηκε. Καταδικάζουν με σφοδρότητα την κατάχρηση της ιδιοκτησίας και την πλεονεξία. Τάσσονται υπέρ της ιδιοκτησίας, αλλά με δικαίωμα χρήσης μέσα σε όρια ηθικά και κοινωνικά. Ο Μέγας Βασίλειος θα μας πει ότι φτωχός δεν είναι αυτός που δεν έχει πολλά, αλλά είναι αυτός που ζητάει πολλά. Παίρνεις εστίν όταν πολλών εν δεείς. Πολλών δε ημάς εν δεείς ποιήτο της επιθυμίας ακόριστον. Και ο Χρυσόστομος, ούκα εστιν παίρνεις ο μηδεν έχων, αλλά ο πολλών επιθυμών. Ούκα εστιν πλούσιος, ο πολλά κεκτημένος, αλλά ο μηδενός δεόμενος. Ό,τι εκ του πονηρού πράγματος κέρδος λάβεις θα συμπληρώσει ο Γρηγόριος, του δυστυχή νόμιζε αραβών έχεις. Ό,τι με αδικίες έχεις αρπάξει, να ξέρεις ότι θα σε οδηγήσουν και θα σε παντρέψουν με τη δυστυχία. Οι ενέργειες των τριών ιεραρχών, πολύ συνοπτικά, με δυο λόγια τις αναφέρω, σε αυτή την κρίση ήταν πολλές. Αλλά θα σας αναφέρω μόνο τις πολλές παραστάσεις, ιδίως τους Μεγάλου Βασιλείου, στους τοπικούς άρχοντες και την καταπίεση των ασθενών οικονομικά πολιτών. Και ακόμη, η ενέργεια ίσως ήταν ο ελεκτικός λόγος. Είναι αξιοθαύμαστη η παρησία με την οποία ο Ιερός Χρυσόστομος ήλεγξε τη βασίλισσα Ευδοξία. Λόγω των άδικων ενεργειών και πραξιών της, τις οποίες την οδήγησε η φιλαργυρία. Έμεινε γνωστή η φράση στην ιστορία. Ούκ εξεστέσει, για να ελέγχει κάθε καταπατητή του δικαίου και της ηθικής. Αλλά για να μπορείς να το κάνεις αυτό, θα πρέπει να έχεις έναν άμεμπτο βίο, για να μην μπορούν οι ελεγχόμενοι να βρίσκονται απέναντί σου και να κονούν το χέρι και να φοβερίζουν. Ο Νικόλας Μπερδιάγεφ, Ρώσος διανοητής του 20ου αιώνα, σημείωσε ότι στο Μέγα Βασίλειο, όπως και στον Ιωάννη Χρυσόστομο, η κοινωνική αδικία, δημιούργημα της κακής διανομής του πλούτου, κριτικάρεται με μια δρυμύτητα που θα έκανε τον Μπρουτόν και τον Καρλ Μάρξ να χλωμιάσουν. Τέτοια ήταν η αναγνώριση στο πρόσωπο των τριών ιεραρχών. Σε μια άλλη διάσταση του κοινωνικού προβλήματος, αυτό της δουλείας, οι τρεις ιεράρχες έχουν έναν λόγο που πραγματικά μ' άφησαν έκπληκτη. Τι θα περιμέναμε να λέγανε? Να μην υπάρχουν δούλοι, γιατί ο λόγος του Θεού αυτός είναι. Ουκανιά συνηθίλην δούλος και ελεύθερος. Τι θα περιμέναμε να πούνε? Ελευθερώστε τους δούλους. Κρίμα δεν είναι να υπάρχουν δούλοι? Κι όμως, με αυτή την διακριτική σκέψη τους, με τη μεσότητα που ακολούθησαν στη ζωή τους, αντιμετώπισαν με ένα άλλο πνεύμα για αυτό το θέμα. Αγωνίστηκαν για την ηθική και πνευματική εξύψωση των δούλων, παρά για την πολιτική και οικονομική τους απελευθέρωση. Και αυτό εξηγείται γιατί η οικονομία της εποχής στηρίζονταν στους δούλους. Αν μειώνονταν ο αριθμός των δούλων, τότε η κοινωνική ζωή θα είχε καταρρεύσει. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, αν και θεωρεί ότι ο ορκισμός ουσιαστικά καταργήθηκε με το λυτρωτικό έργο του Χριστού, για να μην καταρρεύσει το κοινωνικό σύστημα, επέτρεψε να υπάρχουν 2 ή 3 δούλοι, με την προϋπόθεση να ελευθερωθούν ύστερα από κάποια χρόνια, αφού προηγούμε να μάθουν κάποια τέχνη.
αναλύουν το θέμα με ηθικούς λόγους. Δεν επικαλούνται θεολογικά επιχειρήματα, όπως ο Αμβρόσιος που θεώρησε τη δουλεία δώρου του Θεού ή ο Αυγουστίνος που έλεγε ότι είναι συνέπεια του προβατορικού αμαρτήματος. Η πλεονεξία την δουλεία ανέτηκε, η βαναυσία την απληστία. Επί Νόε, λέει ο Χρυσόστομος, δούλων ουκ είχε, ουδέ Άβελ, ουδέ Σίφ, αλλά ουδέ η μετατάφτα. Επομένως, ποιος δημιούργησε τους δούλους? Η δούλη δεν είναι εκ φύσεως ούτε ανήθικη ούτε άφθηγη, όπως τους θεωρούσαν οι δολολάτρες γένος της διατύπωτων και διστράπηλων. Τούτο δεν οφείλεται στη φύση τους, αλλά στην κακή αναστροφή τους από τους κυρίους τους, ου δια την φύση όπως λέγει, αλλά δια την ανατροφή και την αμέλεια των δεσποτών. Και την ίδια άποψη εκφράζει και ο Ιερός Γρηγόριος. Για το θέμα της εργασίας, η σκέψη τους είναι θαυμαστή. Η καλύτερη σύγχρονη παιδαγωγή δεν θα αντιμετώπιζαν έτσι το θέμα. Αντίθετα με την αρχαία ελληνική παράδοση, που περιφρονούσε την εργασία και τις χειρονακτικές τέχνες, γιατί ονομάζονταν βάναυση, οι τρεις ιεράρχες υποστηρίζουν τα ευεργετικά αποτελέσματα που προκύπτουν από την εργασία, όπως είναι η υγεία, η νηφαλιότητα, η αποφυγή της κακίας και άλλα, και προτείνουν να μην περιφρονείται καμιά εργασία, εκτός από εκείνη που μπορεί να βάζει σε κίνδυνο την ηθική, όπως ήταν στην εποχή τους οι μονομάχοι, οι τοπογλύφοι ή οι μεγαλέμποροι. Ο Ιερός Χρυσόστομος αναφέρει ότι ο Θεός μετά την πτώση εισήγαγε τον κόπο στην εργασία δια το χρήσιμο και λυσιτελές. Να θαυμάζουμε, μας λέει, τον λασπωμένο και μουτζουρωμένο εργάτη, αλλά και των σκηνοποιών αδελφών νόμισε. Όταν ο νύχτης υλοκοπούντα, σφυροκοπούντα, εισβολωμένων, μη δια τούτο καταφρόνει, αλλά δια τούτο θαύμασε. Μη δυστήνην εσκηνέστον την τέχνην εχόντων, αλλά οι οικητρεφόμενοι και αγούντες, οι διακόνοι συγκεκριμένοι πολλής. Το γάλ διαπαντός εργαζόμενο τρέφεστε φιλοσοφία, είδος εστί τούτον εψυχέ καθαρότερη, τούτον η διάνοια εντονότερη. Να μην τρέπεται αυτός που δουλεύει, αλλά να τρέπεται, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, αυτός που τρέφεται από άλλους και έχει ανάγκη από διακόνους. Αλλά και ο Μέγας Βασίλειος μας λέει ότι ο εργαζόμενος οφείλει να εργάζεται όχι για να καλύψει μόνο τις ανάγκες του, αλλά για να τηρήσει και την εντολή της αγάπης προς τον πλησίον. Εκείνο μένει η δένεκη ότι ο εργαζόμενος ούχι να της εαυτού χρήση υπηρετήδια των έργων εργάζεστε οφείλει, αλλά ή να την εντολή του Θεού τελειώσει του υπόντος. Επίνασα και εδώ κατέμει φαγή. Στο χώρο της πολιτικής. Ίσως αυτό έπρεπε να αναφερθεί στην αρχή, γιατί αυτός ο χώρος δημιούργησε και τα προβλήματα τα προηγούμενα που αναφέραμε. Ο Γρηγόριος όσον αφορά την πολιτική λέει ότι θέλουμε πολιτικούς διακόνους του λαού, οι οποίοι θα προσπαθούν να λύσουν τα σπενίας, δηλαδή τη φτώχεια και τις ανάγκες των πλησίων των πολιτών. Εξόπως δε ιδιαίτερα των πενεστέρων και κακώς εχόντων, κυρίως των αδυνάτων. Και ο Ιερός Χρυσόστομος προς τους πολιτικούς. Γιατί καμαρώνεις, επειδή πολιτεύεις με λόγια, άνθρωπε? Είναι εύκολη η πολιτική με λόγια. Δίδαξε με τον τρόπο τη ζωή σου. Αυτή είναι η άριστη πολιτική. Αν δεν έχεις να επιδείξεις έργα, καλύτερα είναι να σιωπάς.
στον χώρο της πολιτικής ο λόγος τους λειτουργήσε απομεθευτικά, κριτικά, απελευθερωτικά. Επισήμαναν το ψεύδος και το κατέκριναν, την ιδεολογοποίηση, την αποθέωση της εξουσίας των ολίγων και την πνευματική υποδούλωση των πολλών. Κατέκριναν την μεταβολή των θεσμών που πρέπει να λειτουργούν για χάρη του ανθρώπου σε δεσμά που αποπροσανατολίζουν πνευματικά και εξακριώνουν ηθικά και εκμηδενίζουν πρακτικά την ανθρώπινη ύπαρξη. Αλλά και η θέση της γυναίκας δεν άφησαν διάφορους τους τρεις ιεράρχες. Οικοδόμησαν με τον λόγο τους την ηθική και νομική ισοτιμία και των δύο φύλων. Απέτησαν ισότητα δικαιωμάτων και υποχρεώσεων. Συνέβαλαν στην αλλαγή της ισχύουσας νομοθεσίας, γιατί ως τότε η μοιχεία του άνδρα δεν ήταν ποινικό αδίκημα και ο νομοθέτης αναγκάστηκε εξαιτίας του λόγου τους να διευρύνει την έννοια της μοιχείας και να συμπεριλάβει τον άντρα όπως ισχύει και σήμερα. Να αναφέρουμε ότι στη Δύση ο Τιρτυλιανός έλεγε ότι η γυνή είναι ο δρόμος προς τον διάβολο και για πολλά χρόνια ακόμη σε συνόδους συζητούσαν αν η γυναίκα έχει ψυχή. Και φτάνοντας προς το τέλος, να αναφέρω τη γνώμη και τη σκέψη των τριών ιεραρχών σύντομα για το ρόλο της παιδείας και της γνώσης ως βασικού παράγοντα για την ανόρθωση την πνευματική της κοινωνίας. Δεν υπάρχει, μας λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, ανώτερη τέχνη από αυτόν που ασκεί αγωγή. Και η τέχνη αυτή και γάρ παντός ζωγράφου και ανδριατοποιού τον ταύτην έχοντα την επιστήμη, ακριβέστερον διακίστη χρή. Ανώτερη και πιο λεπτή η τέχνη και από αυτήν του ζωγράφου. Και έχουμε ανάγκη, λέει ο Ιερός ο Χρυσόστομος, να προνοήσουμε στα πλαίσια άσκησης της αγωγής για δύο πράγματα, αλλά όχι καλύτερα για τρία πράγματα. Πρώτον, να απαλλαγούν οι άνθρωποι, οι νέοι μας, από τις κακίες. Δεύτερον, να αποκτήσουν αρετή. Και τρίτον, να μπορούν να διαφυλάξουν αυτή την αρετή μέχρι το τέλος της ζωής τους. Όσον αφορά τη γνώση, την οποία αγκάλιασαν με πολύ αγάπη, σπουδάζοντας όλους τους τομείς του επιστητού εκείνης της εποχής, αναφέρουν ότι η ατομική πορεία προς τη γνώση είναι πορεία μέσα από την πράξη. Η γνώση είναι μια διαδικασία, μια συνεχής και ακατάπαυστη πορεία μέσα στις εκάστοτε συγκεκριμένες κοινωνικές συνθήκες. Είναι εξέλιξη, ανάπτυξη, εκπληρεί η γνώση μια λειτουργία, μια εργασία, επλύει ένα πρόβλημα. Διαφορετικά δεν χρειάζεται. Μέσα από τις ομοιότητες και τις διαφορετικότητες των ατομικών πορειών συνθέτεται και η συλλογική πορεία προς τη γνώση που είναι μια πορεία συνεχής. Τα στοιχεία της συλλογικής πορείας προς τη γνώση φανερώνουν την εκάστοτε ανάπτυξη της κοινωνίας. Η εποχή μας που έχει κατακλειστεί από πολλές πληροφορίες, από πολλές γνώσεις, από πολλά βιβλία, δεν ξέρω αν η γνώση υπηρετεί αυτή την άνοδο της κοινωνίας. Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, αποτελεί κοινότυπη διαπίστωση ότι ζούμε σε έναν κόσμο που
που μεταβάλλεται με ταχύτατους ρυθμούς. Η αρματώδης πρόοδος της επιστήμης και της τεχνολογίας μας εκπλήσει με τα καθημερινά της επιτεύγματα. Αυτή η πραγματικότητα έχει και τις αρνητικές πλευρές της, όταν συνοδεύεται από ανάλογο κλονισμό του ιδεολογικού προσανατολισμού του σημερινού ανθρώπου, που εκφράζεται στην αρχή ως σκεπτικισμός, στη συνέχεια ως δυσπιστία, για να καταλήξει στην άρνηση των καθιερωμένων αξιών του πολιτισμού ως χαλάρωση και αναρχία. Βιώνουμε καθημερινά τη δουλεία του βολέματος, του καταναλωτισμού, της διαφθοράς, της ανευθυνότητας, της φιλαστίας, του καιροσκοπισμού, του εύκολου πλωτισμού, της απαξίωσης προσώπων και θεσμών, της κατανάλωσης αρχών και κανόνων, της θεοποίησης του χρήματος, της υποβάθμισης των αξιών και της παιδείας, της απομάκρυνσης από την παράδοση, της υποτίμησης του πολιτισμού, της αποστασιοποίησης από την Ορθοδοξία και τη θρησκεία. Θεωρούμε απαραίτητη μια ισόρροπη ανάπτυξη του τεχνικού και του πνευματικού πολιτισμού, όπου και όταν η ισορροπία αυτή έχει διαταραχθεί, η ιστορία μας διδάσκει ότι οδηγούμαστε σε φαινόμενα απαξίωσης του πολιτισμού και των ανθρώπων. Ο Αδαμάντιος Κοραής έγραφε χαρακτηριστικά στην εποχή τρόπον μεταβολής της Ελλάδος από την ως την οποία βρίσκεται κατάσταση της σήμερον ούτε έστοχα στην ποτέ, ούτε στοχάζομαι, δυνατόν άλλων παρά την παιδεία και μόνο. Οι τρεις ιεράρχες υποστήριξαν τον έμπρακτο βίο, πράξεις γάρ επίβασης θεωρίας, είναι η κλασική φράση του Γρηγορίου του Θεολόγου, καθώς και την σχέση παράδοσης και ανανέωσης. Η παράδοση δεν θεωρείται ως συντήρηση και άκαμπτη προσκόλληση σε σχήματα και μορφές του παρελθόντος, αλλά ως δυναμική παρουσία στο παρόν της χριστιανικής διδασκαλίας. Είδαν κριτικά οι τρεις ιεράρχες στο παρόν, διότι δεν έχασαν από τα μάτια τους το όραμα του μέλλοντος. Έδωσαν το μάθημα ότι ο επιστήμονας και ο πνευματικός άνθρωπος πρέπει να εργάζονται στο κοινωνικό πλαίσιο και όχι έξω και πέρα από αυτό. Είναι παρόντες διότι δεν ήταν ούτε απόλυτα απόκοσμοι, ούτε ολοκληρωτικά εγκόσμοι, αλλά γνήσιοι και καθολικά ανθρώπινοι. Είναι τόσο δυναμική η παρουσία τους, τόσο πλατιά και βαθιά η γνώση τους, τόσο καθολική σαφής οι απόψεις τους, ώστε να φτάνουν στην εποχή μας με ένα πρόσωπο νιώτης και βρισκάδας, ανανέωσης και προοδευτικότητας, που όμοιό του δεν έχει να μας δείξει η ανθρωπότητα. Ο Χρήστος Γεναράς σημειώνει ότι όταν απομακρυνόμαστε από τον δρόμο που χάραξαν οι τρεις ιεράρχες, αλλοιώνεται η αλήθεια του χριστιανισμού, μεταβάλλεται σε χρησιμοθερική ηθικολογία και ακαδημαϊκή ιδεολογία προσαρμοσμένη στις κοινωνικές απαιτήσεις των κατεστημένων συμφερόντων. Η Ευρώπη, σχεδόν στο σύνολό της, κατά έναν άλλον καθηγητή Παθιστόχρηστο, τον Γιώργο του Μεταλλινό, έχει χάσει τον πατέρα Γιώργο Μεταλλινό, έχει χάσει τον Θεό των πατέρων της. Ο Θεός είναι το πρόβλημά της. Εντασσόμενος μέσα στα δικανικά και φιλοσοφικά σχήματα, έγινε αγνώριστος. Μετά την έξωση του Θεού από τον κόσμο, έφτασε στη θεολογία του θανάτου του Θεού
και μαζί με τον Θεό χάθηκε και ο άνθρωπος και η δυνατότητα σύμπηξης αδελφικής κοινωνίας παρά την κάφηση και την ανάπτυξη της επιστήμης. Πριν από 2 χρόνια περίπου, διάβασα στο διαδίκτυο το όραμα ενός θεολόγου που μου έκανε φοβερή εντύπωση. Φαντάστηκε ότι συνομιλούσε με τους 3 ιεράρχες και περιέγραψε με πολύ γραφειρότητα τα λόγια που υποτίθεται του είπαν. Ανάμεσα στα άλλα ανέφερε: «Ο Άγιος Γρηγόριος μου ψιθύρισε για το Θεό που κρύβεται στα μικρά ασήμαντα πράγματα, στους ανθρώπους που προσπερνάμε, στο σπόρο που φυτεύουμε, περιμένοντας να ανθίσει. Μου είπε για τις δικαιολογίες των ανθρώπων που δεν απλώνουν το χέρι τους να μοιραστούν, για την απελπισία της φτώχειας, της ορφάνειας και της ερήμωσης. Και ο Μέγας Βασίλειος μου θύμισε για τους ψευτοευλαβείς που αρκούνται στην ελεημοσύνη, άλοθη της αδικίας, και για τους πλούσιους που χαρίζουν για να βολέψουν τη συνείδησή τους. Και ο Ιερός Χρυσόστομος, αργά και σταθερά, μου διηγήθηκε ιστορίες για την Εκκλησία, που πάντα στους κόλπους της μέσα είχε και ανθρώπους που τις τρώγανε τις σάρκες. Και για τον Χριστό μου είπε, που πάντα μεταμόρφωνε το σώμα της με την πεισματάρικη αγάπη. Μου είπαν για τους ανθρώπους τους αμόρφωτους, όχι για αυτούς που δεν ξέρουν γράμματα, τους άλλους που ξέρουν ότι πάντα έχουν δίκιο και κρίνουν με άνεση κάθε στραβό ανθρώπινο, σαν να μην είδαν ποτέ τις δικές τους συμφορές. Γερασμένοι δικαστές μιας ζωής τσιγκούνικες. Μου είπαν ακόμη για τις ελπίδες και τα όνειρα του κόσμου, για τον καινούριο κόσμο του Θεού, που αγκαλιάζει όλους και αυτούς που θέλουμε και αυτούς που αποφεύγουμε ακόμα και καλημέρα να τους πούμε. Για τις ελπίδες που δεν χάθηκαν κι ούτε ποτέ χάθηκαν, όσο οι άνθρωποι παλεύουν, αγωνίζονται και αγαπούν. Με παρηγόρησαν, γράφει ο θεολόγος. Όλες οι εποχές, μου είπαν οι 3 ιεράρχες, μοιάζουν. Μη σκιάζεσαι, γιατί ο θάνατος είναι πάντα προσωρινός. Φαίνεται δυνατός, μα είναι σκόνη μπροστά στη χάρη του Θεού. Νομίζω ότι τα ίδια λόγια θα μας λένε κάθε φορά που θα θέλαμε κι εμείς να τους ατενίσουμε με ειλικρίνεια. Ας θυμηθούμε, κλείνοντας, το λόγο του Παναμά. Χρωστάμε σ' όσους ήρθαν, πέρασαν. Θα έρθουνε, θα περάσουν. Κριτές θα μας δικάσουν οι αγέννητοι νεκροί. Καιρός για πάλεμα, για μάτωμα, για μια καινούρια γέννα χωρίς τελειωμό. Και σύμφωνα με το μήνυμα του Χρυσόφου Μπρέ, «Κι όταν θα έχετε καλυτερέψει ανθρωπίνου τον κόσμο, να συνεχίζετε να τον καλυτερεύετε αυτόν τον καλύτερο κόσμο. Και αν καλυτερεύοντας τον κόσμο συμπληρώσετε την αλήθεια λοιπόν, συμπληρώστε κι άλλο τη συμπληρωμένη αλήθεια. Και αν συμπληρώνοντας την αλήθεια αλλάξετε την ανθρωπότητα, λοιπόν αλλάξτε κι άλλο την αλλαγμένη ανθρωπότητα». Εύχομαι με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου και των Σεβαστών Πατέρων και ιδιαίτερα με τις ευχές των 3 ιεραρχών σήμερα, να βρούμε τη δύναμη, από όποιο μητερίζει κι αν είμαστε,
να καλυτερεύσουμε τον κόσμο τούτο. Τα ελληνοχριστιανικά ιδεώδη που με καταπληκτικό τρόπο υπερέτησαν οι τρεις ιεράρχες. Αυτά τα ιδιώδη να τρέφουν και τις δικές μας ελπίδες και τα δικά μας όνειρα. Τότε να ξέρουμε ότι τούτος ο τόπος έχει μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς να ευχαριστήσουμε την κυρία Ράπτη, η οποία τόσο περιεκτικά και με τόσο γλαφυρό λόγο μας μετέφερε το μήνυμα των Αγίων Τριών Ιεραρχών, τον κοινωνικό τους λόγο που αφορά την κοινωνία όχι μόνο τη δική τους, αλλά κάθε εποχής και πολύ περισσότερο τη δική μας, με τις τόσες ομοιότητες με την εποχή εκείνων. Στη συνέχεια και έτσι για λίγη ώρα θα έχουμε την ευκαιρία όποιος θέλει να υποβάλει ερωτήματα, τοποθετήσεις, σκέψεις και να τις μοιραστεί με την Ομίγυρη Όλη και με την κυρία Ράπτη, και για το συντονισμό της συζήτησης να παρακαλέσω τον θεολόγο και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Κέντρου Νεότητας, τον κύριο Κώστα Τσιλικόκο, να έρθει έτσι για να συντονίσουμε από εκείνο τη συζήτηση. Αν θα ήθελε κάποιος να κάνει από τώρα την αρχή για τον διάλογο. Να χαιρετήσουμε εν τω μεταξύ ως κινητική για την εκδήλωσή μας την παρουσία του Διευθυντή της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης της Λευκάδας, του κ. Σάντα, των σχολικών συμβούλων των φιλολόγων της κυρίας Κοψιλά Βρετού, των δασκάλων της κυρίας Κιτσάκη, της προϊσταμένης του ΚΕΔΗ και του ΚΕΣΥ, και όλων βεβαίως η παρουσία του καθενός ξεχωριστά είναι τιμητική για αυτήν την πρόσκληση που η τοπική μας εκκλησία σας απίφθινε, μας απίφθινε. Αν θα ήθελε κάποιος έτσι να έχει το λόγο, κυρία Κοψιλά. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Μαρία Ράπτη, την οποία έχω την τιμή να γνωρίζω χρόνια πριν και να έχω συνεργαστεί μαζί της σε μια άψογη και υψηλής ποιότητας συνεργασία, η οποία απορρέει από το παιδαγωγικό της και το ανθρώπινο ήθος με το οποίο υπηρέτησε την εκπαίδευση και εξακολουθεί να την υπηρετεί. Και πιστεύω ότι καλύτερη και πιο συμβολική για τη μέρα εκπροσώπηση και συνηγορία για αυτό που εκπροσωπούμε όλοι ως δάσκαλοι και ιερωμένοι δεν θα μπορούσε να υπάρξει εδώ σε αυτό το χώρο. Την άκουσα με πολύ προσοχή, γιατί ο λόγος της και η θεώρηση του ζητήματος αυτού, που είναι ένα πολυδιάστατο ζήτημα, το τι εκπροσωπούν οι τρεις ιεράρχες, πέρα από τη συμβατική καθιέρωση αυτής της μέρας ως ημέρας των εκπαιδευτικών, πραγματικά μπόρεσε να συνθέσει, όπως και η ίδια το επεσήμανε, αυτή την πολυεπίπεδη σύνθετη οντότητα που εκπροσωπούσαν και που αγγίζει από το πολιτικό πεδίο μέχρι αυτό που ονομάζουμε μεταφυσική ανάλυση και ανάπτυξη της πραγματικότητας. Επέμεινε και φώτισε η κυρία Ράπτη, και το δεχτήκαμε όλοι σαν ένα συγχρονικό εκπαιδευτικό και ηθικό μήνυμα, τον κοινωνιστικό χαρακτήρα που είχε η παρουσία και των τριών. Και χρησιμοποιώ τον όρο κοινωνιστικό, γιατί θα μπορούσε κάποιος με περισσότερο πολιτικούς όρους να χρησιμοποιήσει τον όρο σοσιαλιστικό χαρακτήρα και προσανατολισμό.
Επειδή όμως η έννοια αυτή η τελευταία εντάσσεται και εχμαλωτίζεται μέσα σε συγκεκριμένα ιδεολογικά περιγράμματα, γι' αυτό η έννοια του κοινωνιστικού που συνδέει τις ανθρώπινες ανάγκες εξατομικευμένα με τις ανάγκες της κοινωνίας και τις δυνατότητες της κοινωνίας και της πολιτικής που πρέπει να την υπηρετούν, νομίζω ότι εκφράζει με τον καλύτερο τρόπο τους τρεις ιεράρχες και τον τρόπο με τον οποίο δομήθηκε και αποδόθηκε η αλήθεια τους από την κυρία Ράπτη. Επίσης, ένα άλλο σημείο που επεσήμανα και που πιστεύω ότι όλοι επισημάνουν είναι τα κοινωνικά περιγράμματα της εποχής που έζησα και που όπως προβαλόταν στο λόγο της και στις διαφάνειες ένα προς ένα στην πραγματική τους πολιτική και κοινωνική πραγματολογία, όχι απλώς ήταν σαν μία ανάγνωση, επαναληπτική ανάγνωση της εποχής μας, αλλά σαν μια διαχρονική αρά των ανθρώπινων κοινωνιών. Έτυχε τον τελευταίο καιρό να ξαναδώ, και είναι ένα έργο που αξίζει να το δούμε όχι μόνο οι φιλόλογοι, όχι μόνο οι εκπαιδευτικοί, όλοι οι άνθρωποι που προβληματιζόμαστε για το πού είμαστε σήμερα, τι μπορούμε να κάνουμε και εάν τελικά η εμπειρία της ανθρωπότητας στο παρελθόν μπορεί να μας δώσει κάποια μαθήματα. Τα ηθικά του Πλουτάρχου, αυτή η συλλογή δοκιμίων του Πλουτάρχου έχει δώσει και μερικές στιγμές σπάνιας ενάργειας όσον αφορά την ανάλυση και την προσέγγιση των σύγχρονων φαινομένων. Το ένα δοκίμιο ήταν πώς πρέπει οι νέοι να διαβάζουν τα ποίηματα. Δεν θα μείνω σε αυτό, δεν είναι της ώρας. Το δεύτερο όμως είναι το δοκίμιό του για τα δεινά του δανεισμού και την χυδαία κατάσταση που παράγεται σε αυτή τη διαλεκτική σχέση αλληλεξάρτησης ανάμεσα στο θύμα που είναι ο δανειζόμενος και στην κατάδια του και στην αγοραία προσωπικότητα, στην αγοραία οντότητα αυτού που δανείζει. Και το άλλο έργο είναι πραγματικά που συνδέεται και με το ρόλο της ευρύτερης Εκκλησίας. Είναι ένα έργο του Γάλλου ιστορικού, της νέας ιστορίας εκπροσώπου, του Ζακ Λεγκόφ, το Πουγγί και η ζωή. Αυτά που ανάλυσε η κυρία Ράπτη για την περίοδο εκείνη, που μάλιστα έχει αρχίσει, την περίοδο που ζουν οι τρεις ιεράρχες, έχει αρχίσει σιγά σιγά ο Ευρωπαϊκός Μεσαίωνας, μας δίνει την έκταση της τοπογλυφικής δραστηριότητας που είναι συνυφασμένη με όλο αυτό το πλαίσιο καταναλωτισμού, κοινωνικής αδικίας, άνησης κατανομής του πλούτου κλπ. Και που η Εκκλησία στον ευρωπαϊκό χώρο εκείνη την περίοδο παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο να περισταλούν τα φαινόμενα της τοπογλυφίας και χρησιμοποιεί, και μάλιστα οι πηγές του Ζακ Λεγκόφ είναι αυτές που ονομάζουμε ελάσσονες πηγές της ιστορίας, όπως ήταν τα κηρύγματα, ας πούμε, ή τα εξέμπλα, και χρησιμοποιεί σαν πηγές αυτά ακριβώς τα κείμενα, τα δευτερεύοντα κείμενα του μεσαιωνικού κόσμου, για να δείξει τον αγώνα που έκανε η Εκκλησία, τον οργανωμένο και συντονισμένο αγώνα εναντίον των τοπογλύφων, και που δεν είχε άλλο τρόπο, γιατί ο Μεσαίωνας είναι μια κοινωνία όπου οι άνθρωποι εχμαλωτίζονται και υποτάσσονται περισσότερο στη μεταφυσική παρά στον εμπράγματο ρεαλιστικό κόσμο, τους έλεγε για το τι θα τους συμβεί μετά θάνατο. Ώστε φτάνουμε στο σημείο, πολλοί από τους μεγάλους εμπόρους, τους μεγάλους τοπογλύφους, φτάνοντας στο τέλος της ζωής τους, να μετανοούν και να αφήνουν την περιουσία τους για φιλανθρωπικούς σκοπούς, ώστε να αποφύγουν τα μαρτύρια της μεταθάνατον ζωής. Κλείνοντας, ήθελα να πω ότι εάν με αυτόν τον τρόπο που μας υπέδειξε
και που μας υπέβαλε με αυτόν τον τρόπο, η κυρία Ράπτη, θελήσουμε να σκύψουμε ξανά πάνω σε κείμενα που μας έχουν παραδοθεί και που είναι πλέον κλασικά κείμενα, είτε αφορούν την ελληνική αρχαιότητα, είτε αφορούν τον θεολογικό κόσμο με την ευρύτατη διάσταση που έχουν, θα μπορέσουμε όχι απλώς να βρούμε απαντήσεις και ερμηνείες σαν δάσκαλοι προπάντων, γιατί αν δεν καταλάβουν οι δάσκαλοι και αν δεν αντιδράσουν οι δάσκαλοι, νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα για τον κόσμο. Θέλουμε λοιπόν να ξαναδούμε τα κείμενα και να αντλήσουμε από αυτά μοντέλα ανάλυσης και ερμηνείας των δεινών μας και επιτέλους και τελικά αυτό το επαναστατικό ήθος και την ηθική στην ευρύτατη σημασία της που χρειάζεται για να επιβιώσουμε και για να αλλάξουμε τον κόσμο, όπως είπε και ο Μπρέν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Μερετού, τη συνάδελφο. Νομίζω ότι υπερβολικά μίλησε βέβαια. Βέβαια είχαμε μια καλή συνεργασία, με πολλή συγκίνηση την βλέπω εδώ πέρα. Δεν είχα αντιληφθεί κατά την ώρα της ομιλίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβαση την οποία έκανε, τόσο κέρια και τόσο επίκαιρη βέβαια για τα χρόνια τα οποία ζούμε και τις στιγμές που βιώνουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Εμείς οι δάσκαλοι, όπου και αν είμαστε, σε οποιαδήποτε βαθμίδα και αν δουλεύουμε, δεν έχει σημασία, δεν αλλάζουμε. Αυτό το οποίο θέλουμε να κατακτήσουμε μέσα από την αγωγή. Ας το δούμε πιο νυφάλια. Ας διαβάσουμε τα κείμενα που διαβάζουμε. Τα κεφάλαια των βιβλίων που ξεδιπλώνουν τα παιδιά μας. Δεν έχουν ως στόχο την απομνημόνευση. Δεν έχουν ως στόχο την απόκτηση υψηλής βαθμολογίας. Δεν έχουν ως στόχο την επιτυχία σε κάποια σχολεία ανώτατη. Πρώτα απ' όλα έχουν ως στόχο την ψυχοπνευματική καλλιέργεια. Αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Αυτό είναι το ζητούμενο μέσα από τα γράμματα τα οποία σπουδάζουμε. Να καλλιεργήσουν το μυαλό, να καλλιεργήσουν την ψυχή, να ανοίξουν ορίζοντες και να δημιουργήσουν ελεύθερες προσωπικότητες. Είναι αλήθεια ότι πονάει η ψυχή μας πολλές φορές να βλέπουμε κόσμο μορφωμένο. Να βλέπουμε κόσμο σε εισαγωγικά μορφωμένο, που να είναι οι αγέλοι ως προς τη συμπεριφορά, είτε την κοινωνική σε ευρύτερα πλαίσια, είτε την πολιτική, είτε την πολιτιστική. Ελεύθερες προσωπικότητες. Ανθρώπους που να σκέφτονται. Ανθρώπους που να αρωματίζονται. Ανθρώπους που θα συλλάβουν τα νήματα της ευτυχίας, τα νήματα λειτουργίας μιας κοινωνίας και που θα έχουν ως αποτέλεσμα την πραγματική ευτυχία του ατόμου. Να μην μονολογώ, γιατί εγώ μίλησα πάρα πολύ. Σήμερα διάβασα στο διαδίκτυο, ο κ. Παπινιώτης εξέφρασε μια πολύ ωραία άποψη. Λέει πώς είναι δυνατόν να υπάρχει πρόοδος των νέων σήμερα, όταν όλα τα κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας δεν υπάρχουν πλέον στα σχολεία, δεν διδάσκονται. Για ποια πρόοδο, λέει ο κ. Παπινιώτης, να μιλάμε. Εξέφρασε μια πολύ ωραία άποψη. Είναι τη δική μας, όχι μόνο. Ναι. Εγώ νομίζω ότι βέβαια ότι ο πατερικός λόγος, άποψή μου βέβαια, ότι πρέπει να υπάρχει. Γιατί όπως ακούσατε και προηγουμένως, η ζωή είναι μια συνέχεια. Είναι το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Και μάλιστα να υπάρχουν αυτά τα κείμενα, τα οποία είναι ανυπέρβλητα στη σοφία τους και στο μεγαλείο τους. Θα κάνω όμως την άλλη ερώτηση. Αν τα κείμενα υπάρχουν και οι δάσκαλοι δεν τα γνωρίζουν και απλώς υπάρχουν ως κείμενα και απλώς υπάρχουν ως πληροφορία και δεν είναι μήνυμα ζωής, ποιο αποτέλεσμα θα έχουμε?
Ετούτη είναι η αγωνία η δική μου. Εγώ σας λέω ότι καλά είναι να υπάρχουν, θα μου πείτε, αλλά αν κανένας τα διαβάζει μονάχα για τις εξετάσεις, δεν ξέρω πόσο θα κάνουν αλλαγή σε φρονήματα. Τι είναι το πρόβλημα. Παίρνοντας τη σκητάλη από την κυρία Κοψιδά και σαν αφορμή από τον πραγματικά αξιόλογο, αξιοπρόσωπο λόγο της κυρίας Ράπτη, την οποία ευχαριστώ από καρδιάς για αυτό τον προβληματισμό που έθεσε, ήθελα να πω το εξής, ότι ναι, η Εκκλησία ή μάλλον άνθρωποι της Εκκλησίας τότε και σήμερα και πάντοτε προσπαθώντας να εκταμιεύσουν τον ατομισμό τους, δεν παρουσιάζουν την αληθινή εικόνα της Εκκλησίας ή την αγωνία, την πνευματική και την ιερή ανησυχία της Εκκλησίας, γιατί και πολλές φορές επιχειρούν με τον τρόπο τους και με τον λόγο τους και με τον επηρεασμό που μπορεί να διαθέσουν, όπως και τότε και σήμερα και πάντοτε, καταρχήν να ακροτηριάσουν την ενότητα του σώματος του Χριστού. Δεύτερον, να καταστρέψουν αυτή την ισορροπία η οποία ξεπηδάει από το Σταυρό και την Ανάσταση και μεταφέρεται αδιάκοπα μέσα από τις έντιμα αγωνιζόμενες ιερατικές, αρχιερατικές κλπ. Συνειδήσεις, και οι οποίες κορυφώνονται και αποκαλύπτονται στο πρόσωπο και στην προσωπικότητα και το έργο των τριών ιεραρχών. Αυτή είναι η Εκκλησία. Η άλλη είναι παραεκκλησία. Είναι ένα ψευδεπίγραφο της Εκκλησίας, για το οποίο θεωρώ ότι δεν μπορούμε να τους αναδεικνύουμε μέσα από το σύνολο και να πούμε η Εκκλησία κάνει αυτό το λάθος. Πρέπει απλώς να βυθιστούμε σε μία πράξη, όπως λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, σιωπής, και μέσα από τη σιωπή στην προσευχή, για να βρουν το νόημα και το ρυθμό και το δρόμο αυτοί οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι που βγαίνουν στο όνομα της Εκκλησίας. Το δεύτερο που ήθελα να πω, ήθελα να θυμίσω αυτό που ένας από τους μεγάλους του περασμένου αιώνα φιλοσόφους και πνευματικούς εργάτες, αφαιρώντας από πάνω του τα πολιτικά και κομματικά ενδύματα, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, ο οποίος και στο κορυφαίο έργο του «Η ιστορία του ευρωπαϊκού πνεύματος» καταδεικνύει ακριβώς αυτή την εξαναγεννηστική δύναμη, την μεταπλαστική δύναμη που έφεραν οι Άγιοι Πατέρες στον αρχαίο ελληνικό λόγο, και λέει χαρακτηριστικά ότι ο αρχαίος ελληνικός λόγος άρχισε να γυράζει, να παρακμάζει. Αυτό που είχε να προσφέρει σαν ανθρώπινος λόγος ήδη το είχε προσφέρει. Είχε εκταμιεύσει όλη αυτή τη δύναμη και τη δυνατότητά του να μπορεί να επηρεάζει και να διαμορφώνει το ήθος και το ύφος του ανθρώπου και του πολιτισμού του. Μέχρι ότου συναντήθηκε με το μεγάλο έφηβο της ιστορίας, και αυτός ήταν ο χριστιανισμός. Τότε λοιπόν ο χριστιανισμός διαπότισε αυτό τον αρχαίο ελληνικό λόγο, του έδωσε δύναμη, μεταπλαστική δύναμη, μεταμορφωτική χρειά, τον μεταμόρφωσε και δημιούργησε αυτό το ελληνορθόδοξο ύφος και ήθος, τη Ρωμιοσύνη, η οποία από τότε μέχρι τα σήμερα, σημειώνει ο πνευματικός αυτός άνθρωπος, μέχρι τα σήμερα δημιουργεί αναγεννημένες καρδιές και συνειδήσεις. Αρκεί αυτές οι καρδιές, οι ανθρώπινες καρδιές, να αντέχουν, να τον πλησιάζουν, να αποκαθάρονται από οτιδήποτε ωφελημιστικό και ατομιστικό και να μπορούν να συμπορεύονται και να μπορούν να τον προσεγγίσουν αληθινά με ελευθερία και αγάπη. Και ήταν πράγματι ο λόγος των Αγίων Πατέρων τολμηρός για την εποχή τους και για την εποχή μας. Επίκαιρος σε εκείνη την εποχή και στην εποχή μας, διαχρονικά επίκαιρος. Παράδειγμα, ο Μέγας Βασίλειος, όταν έστειλε στον τότε, ας τον ονομάσουμε γιατί αυτό ήταν, Πρωθυπουργό Μόδεστο, τη γνωστή εκείνη επιστολή που του είπε «Τι κάνεις?» Είχε μια συγκεκριμένη περίπτωση μιας χήρας γυναίκας που είχε ένα παιδί και προσπαθούσε να το μεγαλώσει η γυναίκα για να φτιάξει το σπίτι της, πήρε ένα δάνειο. Το δάνειο βέβαια είχε και τον τόπο. Το έδωσε, το κεφάλαιο που πήρε το έδωσε. Η γυναίκα όμως δεν μπορούσε ούτε το παιδί να μεγαλώσει προκειμένου να μαζέψει τα όποια χρήματα για να τα δώσει στο κράτος, και παρεμβαίνει ο Άγιος του Θεού και λέει
τουλάχιστον αφού πλήρωσε αυτό που πήρε, μην παίρνετε άλλο τους στόχους για να ζήσει η γυναίκα, για να δημιουργήσει και η γυναίκα και ο γιος της, και μετά εσείς με τον κόπο θα προσφέρει στο κράτος. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος πάλι μιλάει για τους τοκογλύφους, οι οποίοι σαν όρνια έχουν πέσει και στο κορμί της Ελλάδος σήμερα με την ανοχή και τη συνδρομή των δικών μας. Για τους τοκογλύφους, και λέει, για μένα, λέει, οι τοκογλύφοι, αλλά και αυτοί οι οποίοι αρπάζουν με τον α ή β τρόπο και τα καταθέτουν στις τράπεζες, τα ξένα και τα άδικα, είναι άνθρωποι τους οποίους εγώ δεν θέλω ούτε να βλέπω. Εάν συναντήσω σε κάποιο δρόμο διαβόλους να πορεύονται, και αυτούς τους ανθρώπους θα συνταχτώ και θα συμπορευτώ με τους διαβόλους. Να παρακαλέσουμε αν υπάρχει και κάποια τελευταία τοποθέτηση. Η ερώτηση του κ. Λάβρας. Ήθελα να ρωτήσω εγώ την κυρία Ράπτη, δεν θα σας κουράσω. Θέλω να μου πείτε επάνω σε αυτό το μεγάλο έργο των τριών ιεραρχών, το ιστορικό, το πολιτικό, το θεολογικό και το κειμενικό, αν είχαν συνεργασία μαζί τους. Εδώ μάλλον δεν μπορώ έτσι αντικειμενικά να σας απαντήσω, αλλά εκείνο το οποίο είναι γνωστό είναι ότι ο Μάκης Βασίλειος και ο Γρηγόριος ο Θεολόγος ήταν φίλοι, σπούδασαν μαζί στην Αθήνα, διάβασαν μαζί και μάλιστα θεωρώ ότι και στα μοναστήρια, δεν ξέρω αν στα ίδια μοναστήρια διαφορετικά, ακολούθησαν τον ίδιο δρόμο. Και είναι χαρακτηριστική η απαράμενος φιλία η οποία τους χαρακτήριζε. Ο Ιερός Χρυσόστομος, όπως είδατε, ήταν κάποια χρόνια πιο αργότερα. Ήταν πιο μικρός από εκείνους. Δεν την γνωρίζω αν σε θέματα, παραδείγματος χάρη, υπήρχε συνεργασία ή αν χρειαζόταν να υπάρχει. Γιατί ο καθένας ήταν σε διαφορετικούς χώρους που εξασκούσε το επάγγελμα αυτό, την ποιηματική, και μάλιστα και σε διαφορετικά χρονικά σημεία. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος είναι πιο επαΐων από μένα και γνωρίζει το θέμα, ή ότι υπήρχε συνεργασία μεταξύ τους για ένα θέμα που ήταν κοινό. Αφού είπες ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος τον εκπίνει, μια ψυχή σε δύο σώματα. Πολύ ωραία. Ναι. Αλλά νομίζω ότι ο κύριος ρώτησε αν υπήρχε στη Μητρόπολη τους ένα πρόβλημα, παραδείγματος χάρη οικονομικό. Αντάλλασαν απόψεις, επικοινωνούσαν, πόσο δεν ήταν η επικοινωνία όπως σήμερα βέβαια, που έφτανε το μήνυμα και ξαναερχόταν και έρχεται η απάντηση γρήγορα. Δεν ξέρω, αυτό δεν το ξέρω. Βέβαια, στα θεολογικά θέματα ή στην αντιμετώπιση των αιρέσεων, οπωσδήποτε ίσως υπήρχε κάποια συνεργασία ή υπήρχε ταυτότητα απόψεων. Ξέρετε, χωρίς να προηγείται συνεργασία. Είχαν σπουδάσει τα ίδια πράγματα, γιατί τα κοινά σημεία που ανέφερα στην αρχή ανήκαν και στους τρεις. Που σημαίνει ότι για ένα θέμα και οι τρεις, χωρίς να υπάρχει συνεννόηση, θα έδιναν την ίδια απάντηση. Είναι η συμφωνία των πατέρων που είναι αναγκαία για να υιοθετεί τη γνώμη ενός τους Αγίους Πατέρας ως γνώμη και θέση της Εκκλησίας. Αν δεν υπάρχει κάποιο άλλο ερώτημα, κάποια άλλη τοποθέτηση, ασφαλώς ερεθίσματα για περισσότερο προβληματισμό, σκέψη, περίσκεψη και συζήτηση, αν θέλετε, στη συνέχεια, κατηδίαν έδωσε η κυρία Ράπτη απόψε. Να ευχαριστούμε ασφαλώς και για τον κόπο στον οποίο υποβλήθηκε, αλλά και για όλα αυτά τα οποία τόσο απλόχερα και με αγάπη κοινοποίησε σε εμάς από την σοφία των Αγίων Πατέρων. Στο σημείο αυτό να παρακαλέσουμε τον Σεβασμιότατο να κλείσει την απόψινή μας συνάντηση και για όλους υπάρχει μια αναμνηστική ευλογία, ελάτε να πάρετε μετά από τον Σεβασμιότατο και έτσι ένα μικρό κέρασμα στο φωαγέ εδώ του κινηματογράφου. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι εκπροσωπώντας όλους μας, την ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ράπτη
ειλικρινά μας κατέπληξε με τον μελήρητο λόγο της και ειλικρινά μας έφερε κοντά μας και τους τρεις πατέρες με αυτό το υπέροχο θέμα το οποίο ανέπτυξε στην αγάπη όλων μας. Την ευχαριστούμε, της ευχόμαστε ο καλός Θεός, δια πρεσβειών των τριών ιεραρχών, να της χαρίζει υγεία κατάλοιπο και καλή δύναμη στην εκπαιδευτική της διαγωνία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ράπτη, ο Θεός να σας ευλογεί. Και ευχαριστούμε όλους σας που μας τιμήσατε απόψε σε αυτή την ωραία εκδήλωση των τριών ιεραρχών από την Ιερά Μητρόπολη μας. Να είστε όλοι καλά και σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Σας πολλά, ευλογημένα και